Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα θα σας κάνω ένα unboxing του Honor Magic 8 Pro, το οποίο παρέλαβα χθες. Από ό,τι είδα στο ίντερνετ δεν υπάρχουν πολλά ελληνικά reviews, οπότε είπα να αφιερώσω λίγο χρόνο να σας δείξω 5 πράγματα για το συγκεκριμένο κινητό. Το έχω ήδη αποσφραγίσει και σετάρει για να μην μας τρώει χρόνο αυτό. Θα σας δείξω μερικά πραγματάκια, όποιος ενδιαφέρεται να το αγοράσει. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ το κουτί. Δυστυχώς είναι η ευρωπαϊκή έκδοση, οπότε το μόνο αρνητικό είναι ότι έχει μικρότερη μπαταρία, με αποτέλεσμα να χάνουμε κάτι σε σχέση με την παγκόσμια έκδοση και την κινέζικη, η οποία είναι 700 mAh. Επίσης δεν περιέχει φορτιστή, τον οποίο πρέπει να αγοράσουμε ξεχωριστά. Κατά τα άλλα, το κινητό έρχεται με μια ενσωματωμένη μεμβράνη, και το οποίο θα δείτε παρακάτω στο review. Ανοίγοντας λοιπόν το κουτί, υπάρχει συσκευή, την οποία βλέπετε εδώ. Εγώ την έχω επιλέξει σε χρυσό χρώμα γιατί ήταν η πιο άμεσα διαθέσιμη. Το κουτί επίσης περιλαμβάνει τις οδηγίες χρήσης και περιλαμβάνει επίσης και το καλώδιο Type-C σε Type-C. Ο φορτιστής, όπως είπαμε και πριν, δεν περιλαμβάνεται. Πάμε τώρα στην ουσία του πράγματος, το οποίο είναι το κινητό. Βλέπετε ότι είναι εξαιρετική ποιότητα κατασκευής. Εδώ μπορείτε να δείτε και την κάμερα, η οποία πραγματικά είναι φοβερή, ειδικά σε νυχτερινή λήψη. Έχει ένα μικρόφωνο πάνω, ένα μικρόφωνο κάτω. Φοβερά ηχεία, θα έλεγα. Αν δείτε και τις λεπτομέρειες, κοιτάξτε και αυτή εδώ τη λεπτομέρεια, έχουν δώσει έμφαση ακόμα και γύρω από την κάμερα, αυτές τις μικρές λεπτομέρειες που κάνει. Με το δαχτυλικό αποτύπωμα ξεκλειδώνει επί τόπου. Όπως θα δείτε εδώ πέρα, το κινητό είναι σφαίρα, δεν το συζητάμε, πάει σφαίρα πραγματικά. Μπορείτε να δείτε εδώ πέρα λίγο την κάμερα με το κουμπί AI πως ζουμάρει. Κοιτάξτε εδώ πέρα τώρα, δεν χρειάζεται να το κρατάτε, θα ζουμάρει από πάνω από το AI κουμπί. Δείτε εδώ πέρα και δείτε λεπτομέρεια. Πραγματικά εξαιρετικές φωτογραφίες. Θα τις δείτε και στις βραδινές λήψεις, ειδικά, οι οποίες είναι τέλειες. Δείτε εδώ, ας πούμε, δείτε εδώ πόσο καλά ζουμάρει. Φαίνεται μέχρι και παραμικρή λεπτομέρεια, όπως μπορείτε να δείτε. Τώρα, όσο αφορά την μπαταρία του, δεν το έχω πολλές μέρες για να μπορώ να έχω άποψη, αλλά αυτό που βλέπω είναι ότι πραγματικά η μπαταρία σιλικόνης είναι σε άλλο επίπεδο. Θα σας βάλω και λίγη μουσική εδώ πέρα να δείτε λίγο πως πάει. Είναι πραγματικά φοβερό, δεν το συζητάμε. Δείτε εδώ πέρα. Θα σας βάλω ένα ήχο κλήσεις για να καταλάβετε πως πάει λίγο το πράγμα. Ας βάλουμε αυτό. Ακούστε τώρα εδώ πέρα. Εδώ είναι τέρμα. Εντάξει, πολύ ποιοτική μουσική θα έλεγα. Επίσης θέλω να σας δείξω εδώ πέρα να δείτε κάτι. Στη μουσική έχει και μία πλέον δυνατότητα, η οποία, αν δείτε εδώ, αν πάμε στην ποιότητα, θα δείτε εδώ πέρα που λέει Premium Basso, και πραγματικά όταν το ενεργοποιείς το κινητό γίνεται σαν κανονικό ηχείο, δεν το συζητάμε, δηλαδή φοβερό. Η ποιότητα εικόνας είναι εξαιρετική. Τώρα αυτό που μπορώ να σας πω επίσης είναι ότι τα παιχνίδια πάει σφαίρα, δηλαδή δείτε και εδώ πέρα, για παράδειγμα, αυτό εδώ πέρα παιχνίδι.
Λοιπόν, θα δείτε τώρα εδώ πέρα. Σφαίρα. Έχει πραγματικά, κοιτάξτε πόσο γρήγορος είναι ο αισθητήρας ξεκλειδώματος δακτυλικών αποτυπωμάτων. Είναι εξαιρετικός, κοιτάξτε. Σφαίρα, δηλαδή με το που ακουμπάς το δάχτυλό σου το αναγνωρίζει. Δεν το συζητάμε. Έχει και διάφορα άλλα κόλπα. Για παράδειγμα, αν χτυπήσει το χέρι σου πίσω, μπορεί να σου ανοίξει μια εφαρμογή στην πλάτη του κινητού ουσιαστικά. Κοιτάξτε, εγώ έχω βάλει να μου ανοίγει την αριθμομηχανή. Θα το δείτε εδώ. Μόλις το πατάς πίσω 2 φορές κλικ, σου ανοίγει την αριθμομηχανή. Το AI πραγματικά εδώ πέρα είναι επανάσταση. Είναι εξαιρετικό, δηλαδή δεν έχω να πω πολλά πράγματα, είναι ναυαρχίδα, δεν κυκλοφορεί βέβαια επίσημα Ελλάδα, οπότε πρέπει να το πάρετε από κάποιο μεταπολιτή, αλλά πραγματικά δεν το μετάνιωσα καθόλου το κινητό, είναι εξαιρετικό σε όλα. Δεν έχω να του προσάψω κάτι αρνητικό μέχρι στιγμής, το έχω πραγματικά ξεψαχνίσει. Για οτιδήποτε θελήσετε μπορείτε να μου κάνετε και ερωτήσεις φυσικά στα σχόλια από κάτω. Ευχαριστώ πολύ.